Πάμε όμως να δούμε τι γίνεται στο χώρο της ναυτιλίας. Συνδεθούμε λοιπόν με Λονδίνο και τον κύριο Γιάννη Φαράκλα, υπεύθυνο του allaboutShipping.co.uk. Κύριε Φαράκλα, καλό σας απόγευμα. Καλησπέρα από το Λονδίνο και σε εσάς. Από ένα πολύ ζεστό Λονδίνο, μετά από μια βροχή, υγρασία και 42 βαθμούς. 32 και 10, 42. Να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας, καθώς έχουμε περιορισμένο χρόνο σήμερα, με το τι γίνεται, ποιες είναι οι εξελίξεις αυτή την εβδομάδα στην ναυτιλία και πώς κινήθηκε ο δείκτης BDI, ο οποίος, εξ όσων γνωρίζω, εξακολουθεί να κινείται πτωτικά, υποχωρώντας κάτω και από τις 1000 μονάδες. Έτσι όπως το λέτε είναι, η πρόβλεψή μας βγήκε σωστή. Τρίτη και 13 ο δείκτης έπεσε κάτω. 12 του μηνός Δευτέρα ο δείκτης έπεσε στις 996 μονάδες. Είχαμε πει ήταν στις 1001 μονάδες. Αυτή τη στιγμή, χάρη στα Cape Size τα βαπόρια, ο δείκτης έχει ανεβεί στις 1102 μονάδες, 101 μονάδες από τις 9 του Αυγούστου. Όλοι οι άλλοι όμως οι δείκτες, το Baltic Panamax Index είναι αυτή τη στιγμή κάτω, είναι στους 923, ήταν 948 την προηγούμενη εβδομάδα, δηλαδή συνολικά κάτω 25. Το BSI στους 916 είναι το μόνο που ανέβηκε, 5 μονάδες από τις 911 που ήταν την προηγούμενη εβδομάδα. Σταθερό είναι το BHSI στις 517 μονάδες. Τα τάνκερ μας, το Dirty είναι 645 συν 3 και το Clean 517 μείον 3. Overall λοιπόν έχουμε μια πτωτική αγορά, ότι άμα κάνουμε τους συνοπολογισμούς, όπως το ονομάζουμε εδώ πέρα, η αγορά είναι πτωτική. Να πω μάλιστα ότι ένα Panamax, θα πρέπει σε μια μεσαία κατηγορία πλοίων, 75, το Trina Oldendorf, ναυλώθηκε την Τρίτη, 13 του μηνός, ένα μεσαίο παράδειγμα, με παράδοση των Dalian της Κίνας, ταξίδι στην ανατολική ακτή της Αυστραλίας και επαναπαράδοση πίσω πάνω στη Σιγκαπούρη, Japan Range, με μόλις 6.000 δολάρια την ημέρα με 7. Αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά πράγματα για να τα δει κανείς, ότι συζητάμε για 6.000 δολάρια την ημέρα. Τίποτα. Οι αγορές πτωτικές, υπάρχει μια πολύ μεγάλη αβεβαιότητα, το τονίζω αυτό, η οποία συνεπικουρούμενη από τα γεγονότα στη Μεσόγειο. Σε ποιο βαθμό επηρεάζουν τα γεγονότα αυτά, δηλαδή την ναυτιλία? Κοιτάξτε να δείτε κάτι. Σήμερα η είσοδος των φορτίων, των γενικών φορτίων, των κοντέινερς και των υπολείπων γίνονται από το κανάλι του Σουέζ. Το κανάλι αυτό σήμερα βρίσκεται σε μεγάλη ανησυχία. Τα στρατεύματα προστατεύουν το κανάλι, γιατί καταλαβαίνετε έχουν ζητήσει εξέγερση το αδελφάτο, το brotherhood των μουσουλμάνων της Αιγύπτου και καταλαβαίνετε τι μπορεί να γίνει. Μην ξεχνάμε τις ολέθριες συνέπειες του κλεισίματος το 1967 και τι αυτό είχε και την Ελλάδα. Μην ξεχνάμε ότι τα ναυπηγεία του Σκαραμαγκά και τα άλλα ναυπηγεία είχαν ξεκινήσει να χτίζουν βαπόρια. Από το 1967 όμως που έφυγε στο κανάλι επεδόθησαν κατά βάση στις κατασκευές, γιατί οι επισκευές και δεν ερχόταν όπως ήταν. Δεν υπάρχει πέρασμα από εκεί. Ο Κινέζος λοιπόν θα βρεθεί προαπρόπτου. Έχουμε επίσης την άλλη διένεξη, στο άλλο κομμάτι, στο άλλο άνοιγμα της Μεσογείου, που είναι το Γιβραλτάρ. Όπου εκεί εδώ και 500 και χρόνια γίνεται το έλα να δεις. Κάθε λίγο και λιγάκι έχουμε διάφορα επεισόδια και δεν είμαστε μόνο εμείς να μας κατηγορήσουν χώρες του ΝΑΤΟ οι υπόλοιποι, με την Τουρκία, η γείτονα χώρα. Βλέπετε και άλλες δύο μεγάλες χώρες στην Ευρώπη και στο ΝΑΤΟ, η Ισπανία και το Ηνωμένο Βασίλειο, είναι σε loggerhead. Είναι έτοιμοι να χτυπηθούν παντιοτρόπως. Όλα αυτά έγιναν εξαιτίας ενός τεχνικού υφάλου για την αλία και την επιβολή διαφόρων δασμών. Αυτό είναι το θέμα, να το προσέξουμε, όπως και στην Κωνσταντινούπολη. Αν λοιπόν τα στενά αυτά, τα dire straits, τα τρομερά στενά, ξεσηκωθούν, καταλαβαίνετε, επικορούμενο με την κατάσταση στη Συρία, αλλά και στη Βόρεια Αφρική δεν έχουν. Τώρα θα αρχίσει η κατάσταση και πρέπει να είμαστε σε εγρήγορση. Από τα άλλα θέματα, να πούμε ότι η Γερμανία αυτή τη στιγμή, η Bundesbank, η πανίσχυρη αυτή κεντρική τράπεζα, ζήτησε όλους όσους δίνουν δάνεια και να ελέγξουν τα shipping portfolios να δίνουν αναφορά κάθε τρίμηνο, δηλαδή 4 φορές το χρόνο, διότι σκεφτήκαν ορισμένοι να διαγραφούν δάνεια. Έχουμε μεγάλα προβλήματα τα οποία πρέπει να τα βγάζει ο ελληνικός τύπος στην επιφάνεια. Δεν είναι μόνο να μας λένε οι Γερμανοί τι θα κάνουν, να πούμε και εμείς τους Γερμανούς τι θα κάνουμε. Για φανταστείτε
να χαρίζουν τα δάση των Ελλήνων εφοπλιστών που δεν βγαίνουν. Σημαντικό. Αυτή δηλαδή αυτή η κίνηση από την Bundesbank τι σημαίνει, κύριε Φαράκλα? Ότι η Γερμανία, αυτή η πανίσχυρη χώρα, έχει τεράστια προβλήματα στην ναυτιλία της. Μιλάμε για θαλασσοδάνεια, τα κάνανε θάλασσα. Έχουν τα φορτία δικά τους και πάρα πολλά τα πράγματα. Προσπάθησαν να μιμηθούν τον Έλληνα και την πατήσανε. Για φαντάσου να έχεις και το πιάτο και το φαγητό και να μην μπορείς να το σερβίρεις σωστά. Αυτό είναι μεγάλο πράγμα. Τα δικά μας τώρα να πούμε ότι πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ αυτό, να μην εκτεθούμε ξανά με το θέμα της Σαντορίνης. Πολύ σημαντικό πράγμα αυτό. Αυτό που έγινε δεν λέγεται. Να μας έχει περάσει όλος ο τύπος. Είναι σημαντικό. Ένα νησί που δέχεται, σας λέω σύμφωνα με το BBC, δεν είναι δικά μου τα νούμερα, είναι υπέρ μας αυτό, 1,7 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο η Σαντορίνη να βρεθεί χωρίς ηλεκτρικό. Αυτά είναι απαράδεκτα. Δεν υπάρχει καμία δικαιολογία. Έτσι είναι. Ας ελπίσουμε, κύριε Φαράκλα, ότι θα διευθετηθεί το θέμα σήμερα. Μας πιέζει ο χρόνος εμείς να κρατήσουμε ότι υπάρχει ανησυχία και για τις εξελίξεις στην Αίγυπτο σχετικά με το πώς θα κινηθούν οι δείκτες της ναυτιλίας στις επόμενες ημέρες. Σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλό σας απόγευμα. Να πούμε και ένα θετικό ότι εχθές που ήταν το Annual General Meeting του Shipping Professionals Network στο Λονδίνο, ενός νέου οργανισμού που ασχολείται με την ναυτιλία και την συνεργασία των μελών του, εκτός από τον Κλόντιο Τσίτε που εκλέγει πρόεδρος, εξελέγει και η Ελληνίδα, η Νάνση Ιδράκου, Γενική Γραμματεύση, η οποία εργάζεται στον Απομεστικό Γραφείο των Κλάξων στο Λονδίνο. Μια τιμή για την Ελλάδα, άλλη μια Ελληνίδα για την άντρες και γυναίκες, να εξηγήσει αυτή την πολύ σημαντική θέση της Γενικού Γραμματέως του SPNL στο Λονδίνο. Είναι η θετική μας νότα αυτή και να προσέξουμε, διότι αυτή τη στιγμή η περιοχή μας βάλετε παντιοτρόπος. Μεγάλο πράγμα αυτό. Από το Λονδίνο, με τον καλό μας τον καιρό, σας ευχόμαστε ένα πολύ καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά επίσης. Γεια σας.